χαιρετίζω την πολύ σημαντική πρωτοβουλία που πήρε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Οι σιδηροδρομικοί παρακολούθησαν με έντονο ενδιαφέρον τη συζήτηση που αναπτύχθηκε στην Εξεταστική Επιτροπή και προβληματίστηκαν για τον ασπευμένο τρόπο που αυτή έκλεισε τις διαδικασίες της, δημιουργώντας μεγάλα ερωτήματα και κενά. Σημαντικοί μάρτυρες, πολιτικά στελέχη, στελέχη του ΟΣΕ και συνδικαλιστές των σιδηροδρομικών, δεν καλέστηκαν στην Εξεταστική Επιτροπή, αφαιρώντας κάθε δυνατή κατάθεση που θα μπορούσε να συμβάλλει στην αποκάλυψη των αιτιών που οδήγησαν στο έγκλημα. Όπως για παράδειγμα επικεφαλής της ΔΕΣΚ και συνδικαλιστής του ΠΑΜΕ στην Ομοσπονδία των Σιδηροδρομικών, που με ανακοινώσει του συνδυασμού έχει προειδοποιήσει πολλές φορές πριν από το έγκλημα για τις επικίνδυνες συνέπειες της πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυβερνήσεων και τα εκτεταμένα κενά στην ασφαλή λειτουργία, την υποδομή και την κυκλοφορία των τρένων, χτυπώντας το καμπανάκι για όσα τραγικά ακολούθησαν. Ένα χρόνο μετά το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη, παραμένουμε στο ίδιο έργο θεατές. Αντί να παρθούν ουσιαστικά μέτρα για την ασφάλεια στο σιδηρόδρομο, αντίθετα, η κατάσταση γίνεται όλο και πιο επικίνδυνη για τους εργαζόμενους και τους επιβάτες. Οι ελλείψεις του προσωπικού παραμένουν απελπιστικά μεγάλες. Οι επαρχιωμένες εγκαταστάσεις, η έλλειψη κατάλληλου και σύγχρονου εξοπλισμού, η ελλιπής εκπαίδευση, η αλότρια εργασία, η εκτεταμένη υπερεργασία και καταπώνηση προσωπικού. Αυτή είναι η εικόνα των περισσότερων βασικών χώρων σε επισκευές του τροχείου υλικού και δεν αποτελούν και βέβαια εξαίρεση και οι συνθήκες πάνω στα τρένα. Αποτέλεσμα το παραπάνω είναι η αύξηση των εργατικών ατυχημάτων που σημειώνονται σε όλο το έπλος των δραστηριοτήτων στον ελληνικό σιδηρόδρομο. Οι εργαζόμενοι ανησυχούν και αγωνιούν για αυτό που συμβαίνει και σήμερα. Κάνουν υπεράνθρωπη προσπάθεια να τα απεξέλθουν με τις δυσκολίες που δημιουργούν τεράστιες ελλείψεις και επιχειρηματική λειτουργία στο σιδηρόδρομο, που στηρίζεται στη λογική του ωφέλους. Τα συνεχιζόμενα ατυχήματα που τροφοδοτούν το φόβο για το ενδεχόμενο σοβαρότερο ατυχήματος βρίσκονται στο επίκεντρο διαμόρφωσης αιτημάτων και διεκδίκησης από τους συνδικαλιστές της ΔΕΣΚ σιδηροδρομικών που συγκυρώνονται στο ΠΑΜΕ, αιτήματα για τις συνθήκες ασφαλούς εργασίας και την εξασφάλιση ασφαλούς λειτουργίας και κυκλοφορίας των τρένων. Οι εργαζόμενοι το προηγούμενο διάστημα προτάξαμε μέσα από τις συλλογικές διαδικασίες των εργαζομένων ένα σύνολο αιτημάτων και διεκδικήσεων για να ολοκληρωθούν τα έργα στο ελληνικό δίκτυο. Για την ανάγκη να ληφθούν μέτρα και την ασφάλεια τόσο στις εγκαταστάσεις όσο και στην κυκλοφορία των τρένων, την ολοκλήρωση των σύγχρονων ηλεκτρονικών συστημάτων στην κυκλοφορία των τρένων, στελέχωση και τοποθέτηση συστημάτων σε αφύλακτες διαβάσεις για να μην υπάρχει κίνδυνος για την διέλευση σειρμών μέσα από κατοικημένες περιοχές. Όπως επίσης αξίζει να αναφερθούμε ότι ενταχθήκαμε όχι στα λόγια, αλλά με πράξη τη μη συμμετοχή μας στη χρήση του σιδηροδρόμου για τη μεταφορά πολεμικού υλικού του ΝΑΤΟ σε πόλεμες περιοχές. Σε όσους κομμουνιστές αλλά και πρωτοπόρους εργαζόμενους που τους ζητήθηκαν να εργαστούν για αυτόν τον σκοπό, αρνήθηκαν να συμμετάσχουν. Μερικούς μήνες πριν και στην προσπάθεια να εκτονωθεί πολιτική πίεση που έχει δεχθεί η κυβέρνηση, το Υπουργείο ανακοίνωσε τη μερική ενοποίηση του ΟΣΕ με την ΕργοΣΕ και ένα κομμάτι της ΓΕΑΟΣΕ που αφορά μόνο το τροχείο υλικό. Η δίθεν αναδιοργάνωση του σιδηρόδρομου που εξήγηλε η κυβέρνηση, μόνο νέα δεν είναι, αποτελεί κρίκος τροχιά της πλήρους απελευθέρωσης και ιδιωτικοποίησης των σιδηροδρομικών μεταφορών, θα έχει ως αποτέλεσμα ένα πιο φθηνό για το κράτος σιδηρόδρομο, με λιγότερους εργαζόμενους, πιο κερδοφόρο για τους ιδιώτες και πιο ακριβό για τον λαό, όπου και πάλι η ασφάλεια θα θεωρείται δυσβάστατο κόστος και δεν θα επιλέγεται. Τέτοιες είναι άλλωστε και κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η σχεδιασμένη υποβάθμιση στο σιδηρόδρομο όλα αυτά τα χρόνια, από τις υποδομές, το επαρχιωμένο τροχαίο υλικό, μέχρι και τη σχεδιασμένη υποστελέχωση σε οργανικές θέσεις, απαραίτηση για τη σωστή λειτουργία του σιδηροδρόμου. Σήμερα στον ΟΣΕ μένουν κενές 1460 και νέες οργανικές θέσεις, ενώ αντίστοιχα και στη Hellenic Train υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις που καλύπτονται με τη λεγόμενη διευθέτηση του χρόνου εργασίας και με προσελκυμένες βάρδιες. Τα ίδια υλικά που δημιούργησαν τις συνθήκες για το τραγικό δυστύχημα διατηρούνται στο ακέραιο. Τα μεγάλα λειτουργικά προβλήματα από τη μεγάλη έλλειψη προσωπικού δεν αντιμετωπίζονται ούτε από την κυβέρνηση, ούτε από τον ΟΣΕ, ούτε από τη Hellenic Train, την κύρια εταιρεία που χρησιμοποιεί την υποδομή του τροχείου υλικού, που παρά τις προειδοποίησεις των εργαζομένων όλο αυτό το διάστημα για τις επικίνδυνες εγκαταστάσεις και όρους εργασίας, το απαρχαιωμένο τροχείο υλικού
και έλλειψη προσωπικού σφυρίζει αδιάφορα, σαν να μην υπάρχει κάποιος κίνδυνος και όλα είναι καλά. Η Χέλεν Τρέιν έχει μάλιστα το θράσος με τις πλάτες της κυβέρνησης και με αφορμή τα μειωμένα δρομολόγια μετά την κακοκαιρία Ντάνιελ και με τα περιορισμένα της έσοδα να θέτει εκβιαστικά διλήμματα στους εργαζόμενους και στα σωματεία πως οι μόνες αλλαγές που βρίσκει αναγκαίες είναι η μείωση των μισθών, το πάγωμα προσλήψεων, να προτείνει την υπερτροπή σε εργασία. Λέξη για συνθήκες δουλειάς, λέξη για την αναβάθμιση και εξυγχρονισμό τροχείου γλυκού. Είναι καθαρό ότι για την εταιρεία τα εργασιακά δικαιώματα και ασφαλής λειτουργία του σιδηρόδρομου μπαίνουν εμπόδιο στο να βγάλει ακόμα περισσότερα. Περισσότερα και κυμμένα κέρδη για τη Χέλεν Τρέιν σημαίνει υπαχυλές επιδοτήσεις από το κράτος, μειωμένο προσωπικό, μειωμένα εργασιακά δικαιώματα, μειωμένους μισθούς, ενταδικοποίησης εργασίας, λιγότερη ασφάλεια στα μηχανοεργοστάσια και στα δρομολόγια, πανάκριβες μεταφορές για το λαό. Ένα χρόνο μετά το έγκλημα στα Τέμπη, και ενώ ο κεντρικός άξονας της χώρας έμεινε κλειστός για μήνες λόγω μια πλημμύρας, αντί να ιεραρχούνται έργα για την αναβάθμιση και ασφάλειά του, ΟΣΕ, η κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδοτούν έργα όπως αυτό της Αλεξανδρούπολης Ορμένιο, γιατί εκεί είναι η business, θα τους αποφέρουν κέρδη. Σε αντίθεση, έργα που θα εξασφαλίσουν την ασφάλεια των επιβατών τίθεται σε τελευταία προτεραιότητα. Είναι χαρακτηριστική πρόσφατη οδηγία του ΟΣΕ να φυλάσσονται αφύλακτες διαβάσεις μόνο στα δρομολόγια που μεταφέρουν εμπορεύματα και στρατιωτικό υλικό του ΝΑΤΟ και όταν διέρχονται επιβατικές αμαξοστοιχίες να σταματούν σε κάθε διάβαση. Για τα κέρδη του η ασφάλεια εργαζομένων και επιβατών εξακολουθεί να θεωρείται ακόμα ένα δυσβάστακτο κόστος. Ο σιδηρόδρομος αντί να αξιοποιείται για φθηνές, ποιοτικές και ασφαλείς μεταφορές για τον λαό, επιλέγεται ενεργά στη μεταφορά ανατοϊκού οπλισμού για να σκοτώνονται οι λαοί. Κάθε προσπάθεια από την κυβέρνηση και τους μηχανισμούς του συστήματος να πείσει ότι το έγκλημα στα Τέμπη οφείλεται σε κάποιο ανθρώπινο λάθος, όλο το προηγούμενο διάστημα έπεσε στο κενό. Αμήλικτα είναι τα ερωτήματα που γίνουν οι συνθήκες και η λειτουργία και σήμερα του σιδηρόδρομου στην Ελλάδα. Μόνο τους τελευταίους μήνες έχουν γίνει τρεις συγκρούσεις αμαξοστοιχιών από την αρχή του έτους, με κορμούς δέντρων και αντικειμένων, λόγω έντονης βλάστησης και κατάληψης της σιδηροδρομικής υποδομής. Ήταν και αυτά ανθρώπινο λάθος. Ανθρώπινο λάθος είναι η φωτιά που ξέσπασε 5 Τετάρτου πάνω στο σιδηροδρομικό δίκτυο Θεσσαλονίκης Ιδωμένης, εξαιτίας ακαθάριστης γραμμής όπου κινδύνευσαν να κάνουν ζωντανοί δύο συνάδελφοι. Ανθρώπινο λάθος είναι η μη ολοκλήρωση των έργων και η μη λειτουργία συστημάτων ασφαλής λειτουργίας. Είναι ανθρώπινο λάθος το κακοσυντηρημένο σιδηροδρομικό δίκτυο. Ανθρώπινο λάθος είναι η ύπαρξη εκατοντάδων φύλακων διαβάσεων. Ανθρώπινο λάθος είναι που σε μεγάλα τμήματα του δικτύου όλα τα φωτόσημα είναι κόκκινα και τα τρένα αναγκάζονται να τα υπερβαίνουν με εντολή σταθμάρχη. Ανθρώπινο λάθος είναι η μη ολοκλήρωση εκπαίδευση και πιστοποίηση του προσωπικού. Όχι, δεν είναι ανθρώπινο λάθος. Υπάρχει ένοχος που ένα χρόνο μετά το έγκλημα στα Τέμπη ο σιδηρόδρομος γίνεται όλο και χειρότερος. Είναι αποκτελεστικός τρόπος παραγωγής που για τα κέρδη των λίγων θυσιάζει ακόμα και 57 αθώες ανθρώπινες ζωές, που τα εργασιακά δικαιώματα, η ασφάλεια στη δουλειά, τις μεταφορές θεωρείται κόστος. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που μετά τα Τέμπη προσπαθεί να εμφανιστεί ως παράδεισος για τις σιδηροδρομικές μεταφορές. Ότι εκεί δήθεν γίνανε καλές ιδιωτικοποιήσεις, αντίθεση με τη χώρα μας, παραβλέποντας και εκεί τα δυστυχήματα και την έλλειψη συστημάτων ασφαλείας σε πολύ μεγάλο μέρος του δικτύου. Είναι όλα εκείνα τα κόμματα που επικρίνονται στην καπιταλιστική ανάπτυξη και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Απέναντι σε αντιλαϊκές κυβερνήσεις, τους εργοδότες και τις ενώσεις τους όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι λαοί δεν έχουν πει τελευταία τους κουβέντα. Αυτό δείχνουν οι μεγαλειώδες απεργίες σε όλο τον κόσμο, στην Ευρώπη όπου σιδηροδρομικοί απαιτούν συλλογικές συμβάσεις εργασίας με αυξήσεις μισθούς, μέτρα προστασίας στην εργασία, μείωση του εργάσιμου χρόνου, οι τεράστιες διαδηλώσεις αλληλεγγύης στη Παλαιστίνη, εργάτες που κάνανε σαμποτάζ στα λιμάνια σιδηρόδρομου σε εργοστάσια παραγωγής όπλων, οι σημαντικοί αγώνες στη χώρα μας, όπως οι κλινιστικές κινητοποιήσεις μετά το έγκλημα στα Τέμπη, πολύ επιτυχημένη απεργία σε 28 Φλεβάρι. Δώσαμε υπόσχεση μετά το έγκλημα στα Τέμπη, που σιδηροδρομικοί μαζί με το λαό θα κάνουμε πράξη το ποτέ ξανά. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα ώστε να μην χυθεί άλλο αίμα στις ράγες του κέρδους. Θα δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο τον αγώνα μας για να παρθούν ουσιαστικά μέτρα για την ασφαλή λειτουργία του σιδηρόδρομου. Αγωνιζόμαστε για προσλήψεις στο ύψος των πραγματικών αναγκών, ώστε να στελεχωθούν όλα τα τμήματα του σιδηρόδρομου, με προσωπικό ορίστου χρόνου και μετατροπή των συμβάσεων ορισμένου και δελτίων παροχής υπηρεσιών σε αορίστου,
τη συντήρηση και τον εξυγχρονισμό του τεχνολογικού εξοπλισμού όλων των εγκαταστάσεων συντήρησης για να μπορεί να παρέχεται ασφαλής εργασία, την ανανέωση και τον εξυγχρονισμό όλου του τροχαίου υλικού, την εξασφάλιση της εγκατάστασης όλων των απαραίτητων τεχνολογικών μέσων και συστημάτων ασφάλειας στη λειτουργία και του ελέγχου των οξυστοιχειών, συγκεκριμένα μέτρα για την ασφαλή διέλευση των τρένων μέσα από κατοικημένες περιοχές, τοποθέτηση σύγχρονων μέσων φύλαξης των ισόπεδων διαβάσεων, τη συνεχής επανεκπαίδευση των εργαζομένων και πιστοποίηση του προσωπικού όπου αυτό δεν έχει γίνει ακόμα. Καμία συγκάλυψη για το έγκλημα στα Τέμπη, να δοθούν εδώ και τώρα ποινικές και πολιτικές ευθύνες σε διοικήσεις, κόμματα που στήριξαν την πολιτική που οδήγησε αυτό το έγκλημα. Αγωνιζόμαστε για ασφαλείς, σύγχρονες και ευθυνές αστυνομικές μεταφορές για το λαό και τους εργαζόμενους. Πιστεύουμε πως ο αγώνας για την υλοποίηση αυτών των αιτημάτων για ένα ασφαλή, φθηνό και σύγχρονο σιδηρόδρομο είναι ο καλύτερος τρόπος για να τιμήσουμε τους νεκρούς μας. Το οφείλουμε στον ελληνικό λαό, το οφείλουμε σε επόμενες γενιές. Είναι η εγγύηση ώστε να μην έχουμε νέα Τέμπη. Ο σιδηρόδρομος μπορεί να δουλέψει και να αναπτυχθεί προς όφελος του λαού μόνο με τους αγώνες μας, για να μπουν οι ζωές μας στο επίκεντρο και όχι τα κέρδη τους. Γι' αυτό ο αγώνας για να μην υπάρξουν νέα Τέμπη όχι μόνο πρέπει να συνεχιστεί, αλλά πρέπει να γίνει και πιο έντονος. Δεν περιμένουμε λύση από εκείνους που εμπορευματοποίησαν και ιδιωτικοποίησαν τον σιδηρόδρομο. Οι εργαζόμενοι στο σιδηρόδρομο θα είμαστε στην πρώτη γραμμή. Έχουμε τόση όρκο και έχουμε χρέος απέναντι στους νεκρούς μας, στους νεκρούς συναδέλφους, τους συγγενείς και φίλους των θυμάτων. Κυρίως έχουμε χρέος απέναντι στους ζωντανούς. Θα επιβάλλουμε εμείς την εφαρμογή όλων των μέτρων στο ύψος των αναγκών μας. Με επόμενο σταθμό σε αυτόν τον αγώνα είναι η απεργία στις 17 Απρίλη. Καλούμε όλους τους εργαζόμενους στο σιδηρόδρομο αυτή η πανελλαδική απεργία να γίνει ένα ακόμα βήμα στις διεκδικήσεις μας για ζωή με δικαιώματα και ένα πιο ασφαλή σιδηρόδρομο.